Κουμπάρε, άντε και με τη νίκη. Για κάτσε λίγο. Να μαζίσουνε. Κύριε. Να μαζίσουνε, παιδιά. Αυτό θα το στείλω στη Μέρκελ. Να σας πω, αυτό το βάζω τώρα, το βάζω στην ανακοίνωση. Αυτό για δεν κάνω πέραση. Φαγκρί. Έχουμε σε φαγκρί, φαμπέζ. Έχουμε φαμόδ. Η αλλαγή του παραδοσιακού σε ψαροταβέρνα. Μπράβο παιδιά, από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, ένα παλιό ψαρο αυτό τρώγεται. Εντάξει, κάτι γίνεται μωρέ. Τρώγεται γι' αυτό. Βάλουμε στη μέση. Καλό είναι. Το βάλουμε στη μέση, κάτι θα γίνει. Εγώ θα πάω την ουρά, παιδιά. Το καλύτερο βέβαια κύριε. Όχι, σας χαρίζω. Α, λίγο άκρηγο, μακιγιά, ένα μαύρο, γλυκούρα. Ναι, αυτά που είναι από αυτές. Ήμασταν και τυχαίροι, δεν ήταν κορώνα, το έχει και αυγά. Ο ψίστης μας. Μας πήρες όλους τώρα δηλαδή. Έχει αυγά. Μας ανεβάσει το οικοκυριό δηλαδή στην τζαρούκλα. Ναι, ναι, αυτό πάει στην κυρία Μέρκελ. Για να δούμε, ρε. Το ξαναπαλεί. Το ξαναπέλα, δεν θυμάμαι τώρα. Και πήγε την κάμερα. Φαγκρί 6 κιλών και συναγρίδα 3. Και τη φωτογραφία την καλή θα τραβήξει εκεί πέρα, Γεωργάκη, να την βάλουμε και αυτή. Η φωτογραφία που έχει πάρει. Το έκανα, το τράβηξα. La πατέντα, παιδιά, εδώ. Κουλούνες θα παράμε. Παράμε και κουλούνες. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ να σου δείξω μια πατέντα. Μόλις πιάσω παρπαδέσεις κανένα καλό, να του κάνεις πατέντα, έλα εδώ.